Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο Stella Love Cook. Σήμερα θα φτιάξουμε ένα πολύ εύκολο, πεντανόστιμο, ένα πάρα πολύ εξαιρετικό και τέλειο γλυκό που πραγματικά αν μου το είχατε ζητήσει πολύ πιο νωρίς θα είχαμε τραγανό αποτέλεσμα. Κανονικά αυτό το γλυκό δεν πρέπει να το φτιάχνουμε τώρα που είναι στο τέλος τα κεράσια, αλλά στην αρχή που είναι ελαφρώς άγουρα, για να έχουμε και αυτό το ωραίο αποτέλεσμα του κόκκινου. Ακριβώς με τον ίδιο τρόπο θα διαχειριστείτε και το βύσσινο αλλά και το πετροκέρασο. Το βύσσινο μπορεί να είναι λίγο πιο μικρό και λίγο πιο ξινό. Εκεί θα παίξει ρόλο και λίγο η ζάχαρη. Δηλαδή, τι εννοώ? Εάν είναι αρκετά ξινά τα βύσσινά σας, θα προσθέσετε 300 γραμμάρια επιπλέον ζάχαρη για να έχουμε μια ιδανική ισορροπία. Πάμε λοιπόν να αρχίσουμε αυτό το τέλειο, το γρήγορο και το εξαιρετικό γλυκό. Για να φτιάξουμε το γλυκό του κουταλιού κεράσι χρειαζόμαστε μεγάλα τραγανά κεράσια. Με τον ίδιο τρόπο ακριβώς φτιάχνω και το βύσσινο. Φυσικά, εάν βρούμε πετροκέρασο, το γλυκό μας θα γίνει πολύ πιο τραγανό. Τα έχουμε πλύνει πάρα πολύ καλά και έχουμε αφαιρέσει το κοτσάνι. Κάτι πολύ σημαντικό, θέλω να βάλετε στα χέρια σας γάντια, γιατί θα βάψουν τα χέρια σας και αυτό δεν το θέλουμε. Σε περίπτωση που δεν έχετε αυτό το ειδικό εργαλείο για να αφαιρέσετε τα κουκούτσια από το κεράσι σας, θα κάνετε το εξής. Θα πάρετε ένα μπουκάλι γυάλινο από αναψυκτικό. Ένα χοντρό ξυλάκι. Τρυπάμε από την κάτω τη μεριά, όχι εκεί που είναι το κοτσάνι, και πιέζουμε προς τα κάτω. Και έτσι αφαιρούμε πάρα πολύ εύκολα το κουκούτσι μας. Φυσικά ο πιο σωστός τρόπος είναι αυτός. Έτσι. Βλέπετε? Δεν έχουμε τερματίσει καθόλου το κεράσι μας και είναι καταπληκτικό. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο θα καθαρίσουμε όλα τα κεράσια μας. Βλέπετε, είναι ακέραιο χωρίς να το έχουμε τραυματίσει και χωρίς να το έχουμε λιώσει. Καθαρίσαμε τα κεράσια μας. Η αλήθεια είναι ότι αν ήταν πιο άγουρα και πιο κόκκινα, όχι τόσο βαθύ κόκκινο βλέπετε, έτσι θα ήταν ακόμα καλύτερο. Δυστυχώς δεν βρήκα. Έπρεπε να φτιάξουμε στην αρχή, στα πρώτα κεράσια. Εάν βλέπετε κεράσια με χτυπήματα, με στίγματα ή κεράσια που δεν είναι καλά, εννοείται θα τα πετάξετε. Γι' αυτό φροντίστε να αγοράσετε 200 ή 300 γραμμάρια περισσότερα κεράσια από το κανονικό. Στην ουσία αυτό που θέλουμε είναι 1 κιλό χωρίς κουκούτσι. Όχι 1 κιλό με το κουκούτσι του. Τώρα θα τα βάλουμε μέσα στον ασβέστη. Έχουμε μια λεκάνη με 2 λίτρα νερό. Εδώ έχουμε 2 κουταλιές της σούπας γεμάτες ασβέστη πέτρωμα. Ή αν δεν έχουμε αυτή τη πέτρα, μπορούμε να έχουμε σκόνη ασβέστη. Αυτή τη σκόνη ή το πέτρωμα μπορούμε να το βρούμε στα είδη οικοδομών. Θα προσθέσουμε τη σκόνη μας ή το πέτρωμά μας μέσα στο νερό. Θα το ανακατέψουμε, ώστε να το αφήσουμε να διαλυθεί πάρα πολύ καλά. Τώρα θα το αφήσουμε να ηρεμήσει και να κατακαθίσει η ασβέστη μας. Το νερό που θα υπάρχει από την πάνω μεριά θα το προσθέσουμε μέσα στα κεράσια μας. Αυτό το κάνουμε γιατί θέλουμε τα κεράσια μας να σφίξουν και δεν θέλουμε να λιώσουν. Στην ουσία θέλουμε να κάνουμε γλυκό του κουταλιού και όχι μία μαρμελάδα. Βλέπετε, έχει ηρεμήσει. Απ' την πάνω τη μεριά είναι μόνο το νερό, ενώ ο ασβέστης είναι τέρμα κάτω, έχει κατακαθίσει. Τι θα κάνουμε τώρα? Σιγά σιγά θα το προσθέσουμε μέσα στα κεράσια μας. Μόνο το νερό, όχι τον ασβέστη. Ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά. Θα αφήσουμε τα κεράσια μας μέσα σε αυτό το νερό για 1 ώρα. Και μετά θα συνεχίσουμε τη διαδικασία.
Μετά από μία ώρα ξεπλένουμε τα κεράσια μας ή τα βύσσινά μας 5 με 6 φορές. Πρέπει να τα ξεπλύνουμε πάρα πολύ καλά, για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε τη διαδικασία. Θα τα αφήσουμε να στραγγίσουν πάρα πολύ καλά από τα νερά τους πριν ζυγίσουμε. Μην αφήσετε υπολείμματα νερού μέσα, δεν το θέλουμε. Ζυγίζουμε τα κεράσια μας ή τα βύσσινά μας. Εδώ έχουμε 1 κιλό ακριβώς. Τα υλικά που χρειαζόμαστε για 1 κιλό κεράσι ή για 1 κιλό βύσσινο είναι 1 κιλό ζάχαρη, 1 ποτήρι νερό, 250 γραμμάρια, μισή κούπα γλυκόζη, 2 κουταλιές της σούπας χυμό λεμονιού και μία βανίλια. Προσθέτουμε το νερό μας μέσα στη κατσαρόλα. Προσθέτουμε τη ζάχαρη. Ανακατέψτε τη ζάχαρη ώστε να μπορέσει να λιώσει πάρα πολύ καλά. Μην αφήσετε τη ζάχαρη ώστε να καραμελώσει ή να κολλήσει στο κάτω μέρος της κατσαρόλας μας. Αυτό δεν το θέλουμε. Όταν λιώσει η ζάχαρη, τότε θα σταματήσουμε να ανακατεύουμε. Θα βράσουμε το σιρόπι μας για 10 έως 15 λεπτά. Αρχίζουμε να ξαφρίζουμε τους αφρούς που έχει βγάλει το σιρόπι από την πάνω μεριά. Βράζουμε σε μέτρια θερμοκρασία και όχι σε ισχυρή. Θα σταματήσουμε να βράζουμε το σιρόπι μας όταν κάνει χοντρούς κόπους στην κουτάλα μας. Μετά από 10 λεπτά που έχουμε βράσει, το σιρόπι μας είναι έτοιμο. Τώρα θα προσθέσουμε μέσα τα κεράσια μας. Προσθέστε σιγά σιγά, προσέξτε να μην καείτε. Ανακατέψτε απαλά. Το γλυκό μας άρχισε να βράζει, βλέπετε. Θα το αφήσουμε να έχει αρκετούς αφρούς για να μπορέσουμε να ξαφρίσουμε σωστά. Το σιρόπι μας έχει αραιώσει πάρα πολύ. Βλέπετε. Βράζουμε σε χαμηλή φωτιά, γιατί σε δυνατή φωτιά, όπως βλέπετε, φουσκώνει πάρα πολύ. Σε ισχυρή θερμοκρασία αυτό που θα συμβεί θα είναι να ξεχυλήσει αυτός ο αφρός που είναι το σιρόπι. Βλέπετε, είναι νερό το σιρόπι μας, πρέπει να το δέσουμε. Βράστε με υπομονή και ξαφρίστε σωστά. Τώρα, μετά από 3 λεπτά βρασμού θα προσθέσουμε το χυμό λεμονιού και τη βανίλια. Ανακατεύουμε. Προσθέτουμε και τη γλυκόζη μας. Ξαφρίστε σωστά, γιατί δεν θα ξαναβράσουμε δεύτερη φορά. Ξαφρίστε και δέστε σωστά το γλυκό σας. Ακριβώς με τον ίδιο τρόπο θα διαχειριστείτε και το κεράσι και το πετροκέρασο και το βύσσινο. Βράζουμε περίπου για 15 λεπτά. Τι θα κάνουμε τώρα? Επειδή στα τυχώματα υπάρχει αρκετή ζάχαρη, θα κλείσουμε με καπάκι. Θα το αφήσουμε το καπάκι κλειστό για 1 λεπτό. Δεν θα ανοίγετε και θα κλείνετε το καπάκι, αλλά θα το αφήνετε έτσι κλειστό. Εάν κλείσετε το καπάκι και στα τυχώματα της κατσαρόλας σας συνεχίζει να έχει καραμελωμένη ζάχαρη, θα πάρετε ένα πιρούνι και ένα κομμάτι λεμόνι και θα αρχίσετε να τρίβετε την καραμελωμένη ζάχαρη. Εάν την αφήσετε εκεί, θα ζαχαρώσει το γλυκό σας και αυτό δεν το θέλουμε. Πρέπει οπωσδήποτε να απομακρύνετε αυτή τη ζάχαρη. Σε περίπτωση που δεν μπορείτε να το κάνετε με τίποτα, τότε καλό θα είναι να αλλάξετε κατσαρόλα προσεκτικά χωρίς να λιώσετε το φρούτο σας και να συνεχίσετε τη διαδικασία. Μετά από 1 λεπτό ανοίξαμε το καπάκι. Σε μένα δεν υπάρχει ζάχαρη, βλέπετε? Είναι καθαρό. Οπότε μπορώ να συνεχίσω. Από εδώ και πέρα θα βράσω μέχρι να δέσει το σιρόπι μου. Οπότε το γλυκό μου θα είναι έτοιμο. Η ένταση της θερμοκρασίας είναι στο χαμηλό. Βλέπετε, κάνει χοντρούς κόμπους. Σημαίνει ότι το γλυκό μας είναι έτοιμο. Ναι.
απενεργοποιούμε τη φωτιά. Δεν θα κλείσετε με καπάκι γιατί θα μαζευτούν μέσα στη κατσαρόλα μας υδρατμοί και αυτό δεν το θέλουμε. Είναι πρώτη και τελευταία φορά που βράσαμε. Δεν θα ξαναβράσουμε. Το γλυκό μας είναι έτοιμο. Θα καλύψουμε με μια πετσέτα και θα το αφήσουμε να κρυώσει. Κάθε μισή ώρα όμως, τι θα κάνουμε? Θα ανακοινούμε την κατσαρόλα μας κυκλικά, έτσι. Αυτό θα το κάνουμε γιατί θέλουμε το κεράσι εσωτερικά να μπορέσει να διωγγωθεί από το σιρόπι που έχουμε. Για 3 ώρες θα κάνουμε αυτό. Δηλαδή στις 3 ώρες θα ανακοινήσουμε 6 φορές. Όχι περισσότερο. Και από εκεί και πέρα θα το αφήσουμε να κρυώσει πάρα πολύ καλά. Το γλυκό κεράσι μας είναι έτοιμο. Να το απολαύσουμε είτε έτσι όπως το βλέπετε, είτε πάνω από παγωτό, από γιαούρτι ή όπως αλλιώς επιθυμούμε. Το σιρόπι μην το πετάξετε. Μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε σε τούρτες ως σιρόπι. Φίλοι μου, καλή επιτυχία! Μην ξεχάσετε να κάνετε like, να γραφτείτε στο κανάλι μου, να κοινοποιήσετε το βίντεο, αλλά και να μου γράψετε τα σχόλιά σας. Να είστε καλά φίλοι μου, πολλά φιλάκια!